Σε αυτό το δεύτερο βίντεο θα ξεκινήσουμε με την πρώτη μας εφαρμογή, το Hello World. Έχουμε ανοίξει το Visual Studio, έχουμε δημιουργήσει ένα καινούριο project με το όνομα Hello World και έχουμε τη Form 1. Τι θέλουμε να δημιουργήσουμε, τι θέλουμε να φτιάξουμε? Θέλουμε να έχουμε ένα κουμπάκι στη συγκεκριμένη φόρμα, όπου κάνοντας κλικ επάνω στο κουμπάκι θα εμφανίζεται ένα message box το οποίο θα βγάζει ένα μηνυματάκι. Κουμπάκι, μηνυματάκι, όλα υποκοριστικά. Λοιπόν, πιάνουμε και ρίχνουμε ένα μπατονάκι LOL button επάνω στην φόρμα μας και κάνουμε διπλό κλικ. Μάλλον πριν πάμε στον κώδικα του κουμπιού, να εξηγήσω κάποια βασικά πράγματα. Επάνω το κουμπί γράφει button 1. Εάν έρθουμε στα properties του κουμπιού, στο text βλέπουμε αυτό εδώ πέρα το κειμενάκι. Μπορούμε να το αλλάξουμε και να το ονομάσουμε click me. Στην αρχή, αν έχουμε επιλέξει alphabetically, πάνω υπάρχει μια άλλη property η οποία λέει name και γράφει button 1. Ποια είναι η διαφορά τώρα του name με το text? Text είναι τι θα γράφει επάνω το κουμπί, τι θα φαίνεται, το κειμενάκι στο οποίο το κειμενάκι το οποίο θα γράφεται επάνω στο κουμπί. Μπορούμε να δώσουμε ό,τι όνομα θέλουμε, ό,τι κείμενο θέλουμε και θα φαίνεται επάνω στο συγκεκριμένο κουμπί. Συνήθως δίνουμε ένα όνομα το οποίο θα εξηγεί λιτά και περιεκτικά τι ακριβώς κάνει αυτό το κουμπί. Εμείς δίνουμε ένα όνομα click me. Τι είναι τώρα το όνομα? Το όνομα, το name του button, είναι ο τρόπος με τον οποίο θα ξεχωρίζουμε το συγκεκριμένο control, στην παρούσα φάση αυτό το button, στον κώδικα της εφαρμογής μας. Εμείς κάνοντας κλικ σε αυτό το κουμπί, λοιπόν, θέλουμε να εμφανιστεί ένα message box που να λέει Hello World. Άρα πάμε και του δίνουμε ένα όνομα. Συνήθως, ανάλογα με το τι control έχουμε επιλέξει, δίνουμε 3 αρχικά γράμματα για να ξεχωρίζουμε το τύπο του control. Παραδείγματος χάρη, άμα είναι button, δίνουμε btn. Άμα είναι text box, του δίνουμε txt. Και πάει λέγοντας. Λοιπόν, αυτό ό,τι βολεύει τον κάθε προγραμματιστή. Βολεύει πάρα πολύ εμένα και έχω συναντήσει και πάρα πολλούς άλλους προγραμματιστές που το κάνουν. Σαν όνομα, λοιπόν, του δίνουμε btn hello message. Αρκετά μεγάλο, απλά το δείχνω αυτή τη στιγμή για να καταλάβετε τι ακριβώς είναι. Λοιπόν, δίνουμε το συγκεκριμένο όνομα, κάνουμε διπλό κλικ στο κουμπάκι πάνω. Εμφανίζεται λοιπόν το παράθυρο που μας δείχνει τον κώδικα της εφαρμογής που δημιουργούμε. Έχει φτιάξει από μόνο του μια συγκεκριμένη sub. Τι είναι η sub και τι είναι οι functions, οι subs και οι functions θα εξηγήσω κάποιο άλλο βίντεο. Έχει φτιάξει λοιπόν μόνο του το Visual Studio μια συγκεκριμένη sub, όπου ό,τι γράψουμε μέσα σε αυτή τη sub θα είναι ο κώδικας ο οποίος θα εκτελεστεί όταν θα κάνουμε κλικ αυτό το κουμπί. Εκτός από κλικ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλα events. Η Visual Basic είναι μια event-driven γλώσσα προγραμματισμού. Τι σημαίνει event-driven? Όταν συμβαίνει κάποιο event, όταν γίνεται κάποιο event, τότε τρέχει κάποιος κώδικας. Το event το οποίο γίνεται στην παρούσα φάση σε αυτόν εδώ πέρα τον κώδικα είναι click. Όταν δηλαδή η συγκεκριμένη sub handles btn hello message, είναι το όνομα του btn που δώσαμε. Όταν λοιπόν στο btn hello message εμείς κάνουμε ένα click. Τι θέλουμε να γίνει λοιπόν? Γράφουμε μέσα στη συγκεκριμένη sub message box .show. Τώρα, ενώ γράφουμε κώδικα, εμφανίζεται αυτό εδώ πέρα το μικρό παραθυράκι, το οποίο λέγεται IntelliSense. Το IntelliSense μας βοηθάει να γράφουμε πιο γρήγορα κώδικα και να θυμόμαστε όλες τις κλάσεις του .NET Framework, όλα τα events, όλα τα properties, τι άλλο. Πάρα πολλά πράγματα τα οποία μπορούν να μας βοηθήσει στην καταγραφή, όχι στην καταγραφή, όταν γράφουμε κώδικα, τέλος πάντων. Θα φτιάξω πιθανότατα ένα άλλο βίντεο στην πορεία που θα εξηγεί περισσότερα πράγματα για το IntelliSense και για το .NET Framework. Λοιπόν, γράφουμε message box. Ενώ πληκτρολογούμε και μας εμφανίζεται επιλεγμένο αυτό το οποίο θέλουμε να γράψουμε, μπορούμε να πατήσουμε το πλήκτρο tab και να γραφτεί αυτόματα η λέξη .show. Ανοίγουμε παρένθεση, διπλά αυτάκια, quotation marks, και μέσα γράφουμε το κειμενάκι το οποίο θέλουμε να εμφανίζεται στο message box το οποίο θα βγει. Έχουμε γράψει λοιπόν μία γραμμή κώδικα, τι ακριβώς θα συμβαίνει όταν εμείς
btn hello message, το μπατονάκι hello message, το κάνουμε κλικ. Έχοντας γράψει λοιπόν αυτή τη γραμμή κώδικα, πηγαίνουμε είτε debug, start debugging, είτε πατάμε το F5. Πατάμε λοιπόν το F5, περιμένουμε λίγο και εμφανίζεται η φόρμα, ουσιαστικά η εφαρμογή τρέχει, η εφαρμογή που έχουμε φτιάξει. Βρίσκεται εδώ πέρα το μπατονάκι, άμα κάνουμε κλικ επάνω του, εμφανίζεται το message box με το hello world. Λοιπόν, ας το κάνουμε λίγο πιο πολύπλοκο, ας φτιάξουμε λίγο πιο ευπαρουσίαστο αυτό το κουμπάκι, μας βαρέσει κανένας έτσι όπως το κάναμε τεράστιο, και πηγαίνουμε να ρίξουμε ένα ακόμα button και ένα text box. Βρίσκουμε που είναι το text box, εδώ, ρίχνουμε ένα text box. Αλλάζουμε τα ονόματα. Στο text box το ονομάζουμε txt hello world. Δεν βάζουμε κάποιο text, δεν γράφουμε κάποιο text μέσα στο... να γράψουμε, γιατί να μην γράψουμε, να γράψουμε λοιπόν this is the text. Έχουμε γράψει λοιπόν και ένα κειμενάκι μέσα στο text box. Τι θέλουμε τώρα να γίνεται? Κάνοντας κλικ με αυτό εδώ πέρα το button, με το δεύτερο button που ρίξαμε στη φόρμα, να αλλάζει αυτό εδώ πέρα το κειμενάκι και να γράφει hello world και το συγκεκριμένο text box. Αλλάζουμε και το όνομα του button, btn on text box, και του αλλάζουμε και το κειμενάκι που γράφει. Δεν εμφανίζεται όλο επειδή είναι αρκετά μικρό το button και έχουμε μεγάλο κείμενο, γι' αυτό το μεγαλώνουμε λίγο και φαίνεται. Λοιπόν, κάνουμε διπλό κλικ σε αυτό εδώ πέρα το button και όταν κάνουμε κλικ σε αυτό το button, τι θέλουμε? Θέλουμε να αλλάξει το κείμενο του text box. Το όνομα του text box είναι txt hello world, εμφανίζεται από το italics κατευθείαν, πατάμε τελεία. Θέλουμε να αλλάξουμε λοιπόν ένα property του συγκεκριμένου text box. Το property είναι το text. Πήγαμε ούτως ή άλλως μόνοι μας, manually, πριν, έχοντας επιλέξει αυτό το text box, πήγαμε στην property text και γράψαμε this is the old text. Ερχόμενοι λοιπόν εδώ πέρα, μπορούμε να το αλλάξουμε μέσω κώδικα, ενώ τρέχει η εφαρμογή μας, text, ίσον, this is the new text. Πατάμε F5 για να τρέξει η εφαρμογή μας. Αυτό είναι το πρώτο μας μπατονάκι. Άμα το κάνουμε κλικ, εμφανίζεται το message box, hello world. Και εδώ είναι το text box, όπου άμα κάνουμε κλικ επάνω σε αυτό εδώ πέρα το button, αλλάζει το κείμενο this is the new text του text box. Ό,τι πιο απλό, ό,τι πιο εύκολο μπορούσα να πω για πρώτη εφαρμογή. Στα πρώτα βιντεάκια που θα φτιάξω θα εξηγώ κάποια πράγματα όσο αφορά τη γλώσσα του Visual Basic 2010 και στη συνέχεια θα πάμε να φτιάξουμε κάποιες εφαρμογές λίγο πιο πολύπλοκες. Θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Ελπίζω, άμα θέλετε, έχετε κάποιες συγκεκριμένες ερωτήσεις να κάνετε ή κάποιες προτάσεις να κάνετε, είστε ελεύθεροι να πείτε το οτιδήποτε.